Γεια. Έλα, πάμε. Πάρε φάει. Πήγα καθυστερημένος. Yeah! Yeah. Γιατί είσαι Στίβης. Και θα βασιώνω τα γραφικά ρε φίλε, κοίτα την φάτσα μου. Ναι ρε φίλε. Πόσο έχεις Fred? 23, 24. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Είδες, έχω κάνει τα μαθηματικά μου. 28, 29, 30, 31, 32, φτάνει. 38. Έλα πάμε. Τώρα, έλα τρέχα. Μας πάνε. Φύγε, φύγε, φύγε. Πω, τώρα και θα είναι στο description λογικά. Λογικά. Πρέπει ξέρεις εδώ πέρα να κλείσεις. Τι να κάνω? Ναι, θα είναι στο description και τα λοιπά και τα λοιπά. Πάει πάνω, δεν πειράζει. Έλα, πάμε στην έρημο. Πάμε στην έρημο. Πάμε και να τόσο μέσα. Τι το πεις όμως μία? Γιατί? Τίποτα, απλά βαριόμουν να κοιτάξω εγώ. Λάκα. Ό,τι να είναι. Είναι τρύπα. Εδώ κάτι έχει από κάτω. Έλα. Τι έχει? Μη πέσεις. Μη πέσεις. Ρε καταλάβεις πάσα το X-ray. Δεν πειράζει. Εντάξει. Ωραίος. Τι έχει εδώ κάτω? Δεν ξέρω, είδα κάτι με το Air Pocket. Δεν μπορεί να κάνει disconnect. Πω. Α, μην πεις ακόμα, δεν το έχω φτιάξει. Το έχω φτιάξα. Θέλουμε good. Εμένα δεν βλέπουμε το δικό, δεν τη βλέπουμε τη δικιά μου κάμερα, έτσι. Όχι, έτσι. Οκ, γαμάτα. Εμένα βλέπουν που βάζω X-ray. Ποιος έχει εσένα? Τι? Τώρα με πλήγωσες. Για μια στιγμή έγραψε τον correct password. Είχα βάλει και μια μαλακιούλα, μια παρένθεση στο τέλος. Δεν έχει τίποτα εδώ κάτω. Τι? Όπα, lag. Μπράβο. Ωραίος. Βασικά ανέβα πάνω, βασικά ανέβα πάνω. Κάτσε. Φύγε. Φύγε λίγο γάμο, το κάνει λίγο άκρη. Κάνε λίγο άκρη. Ωραίος. Πίδα, πίδα. 3, 2, 1, πίδα. Ένα μπλοκ. Ωραία, πάλι κολλήσαμε. Nope. Α! Αυτό κάνε. Βοήθεια. Κάτι είδα εδώ πέρα. Αλλά είναι κρυφαρισμένο τελείως. Έλα εδώ. Πάμε να φύγουμε. Πρέπει να μαζέψουμε wood, έλα γρήγορα. Δεν μας βγουν. Δεν μας βρίσκεται. Το ίδιο λέγαμε και για την άλλη faction. Πήγαμε στο παλιό server. Ποια? Τον Exercraft. Ποια?
Τίποτα μωρέ. Α, οκ, πάμε. Που έχουμε coordinate 4.000 κάτι. Ναι, όντως. Κάτσε τι. Α, ναι, μπορεί, ναι, σωστά. Στο Luxicraft, δεν λες. Ναι. Ναι. Άρχισες. Συντεύαμε 2 ώρες για αυτό. Σοβαρά. Άρχισες να το καταλάβεις λίγο. Ρε, η βροχή είναι σκατά. Αυτό το παίξουμε. Τι λέω, ό,τι είναι. Δεν βλέπεις την μπροστά σου, φίλε. Είναι πολύ... Θες να κάνει παράσταση η οθόνη σου. Σοβαρά παιδί, εγώ μου τόση ώρα και εσύ απλά ανέβαινες. Καλό κι αυτό. Σοφό! Πρέπει να αλλάξω το σοφό. Τι να αλλάξεις? Πάμε κάτω από το πιο ωραίο. Μια helmet respiration. Έλα να φτιάξουμε βάρκες. Τι να φτιάξουμε βάρκες αφού δεν έχουμε πού. Να βρούμε. Σκάστιο. Τι να φέρω. Δεν βλέπω την τύχλα μου. Πιθανό. Α, παραμότω τη βροχή σου. Πάμε. Όπα! Πάμε να το φάμε το πις. Good! Πολύ good! Ένας γκέι! Έλα, ρε, τι μου πες. Τόση ώρα το κυνηγάω, δεν μ' ακούς. Ένα Ender Pearl, φίλε. Να είχαμε. Τον έχω. Σώψεις. Δεν με είχε δει. Έχω πολύ good. Ευτυχώς εδώ δεν βρέχει. Ναι, έχω το πολύ. Έχω χαρτί. Την κάβλεψες. Ναι. Εγώ να το κάνουμε. Λοιπόν, τι δεν θέλουμε το wood. Και έχω και stone. Και έχω cobblestone. Βασικά δεν έπρεπε να φτιάξω silk touch pickaxe, γιατί τώρα παίρνω stone και δεν παίρνω cobblestone. Έχω εγώ κόμπλεσον. Μπράβο σου. Όχι μαζί. Έχω ένα χαίρο πολύ, γιατί και εγώ έχω τότε. Έχω και τέλος να το πας έτσι. Αλλά δυστυχώς το κάναμε όλο αυτό για να, ξέρετε, για να αρχίσουμε τη σειρά. Αφήσαμε τα πράγματά μας, τα δωρήσαμε αλλού. Του λουγού. Που πλακάν το δωρήσαμε. Τα δωρήσαμε. Βάλε full bright. Πω ρε φίλε, γιατί μου το θύμισες. Καλύτερα με full bright. Έλα, ναι. Φτιάξε ένα crafting Ναι. table να φτιάξουμε ένα τέτοιο. Μια βάρκα. 2. Ζόμπι! Σάδεψε. Το φτιάχνω. Είχα ήδη ένα crafting table, καλά δεν το είχα δει. Το έχω μαζί σου. Είχα ήδη ένα crafting table στο inventory μου, αλλά Πού το βρήκες? από αυτό το πλάκα. Πάρε πάμε. Πάρε. Βάλε 5. 5. Γιατί F5, γιατί δεν βάλω F5. Που απολέει πολύ.
ώρα και δεν θα το καταλάβω. Τράκαρα. Το καλό είναι ότι έχω 2 sticks, αλλά έλα πίσω. Βρήκα μια faction. Που την κρυφάρουν. Δες το TPA. Τι, περίμενε. Redown faction εδώ. Εσύ. Όχι, ο Άρης 32 Excel και ο I Redemption. Όπα. Ευχαριστώ πολύ ρε. Τι έγινε? Ποτέ μου να με σκοτώσουν και δηλαδή. Πάρεις 13 ξέ. Έλα, μου είπες τώρα ρε φίλε. Δεν πας και μου βάζει. Και εσύ που πήγες? Φτιάξε άλλο ένα boat. Wow. Και εγώ το δικό μου, όπα, τι έγινε? Περίμενε. Έλα, γυρατώ μέσα. Α, δεν είναι εδώ η εύκολη. Όχι, εδώ είναι. Όχι, δεν είναι η εύκολη. Οι εύκολους είναι, έχουνε chest. Δεν είναι τη δικιά τους αγόρι μου, γιατί να φτιάχνουν το TNT κάνουν τότε. Πάμε μαζί τους, πάμε μαζί τους. Μήπως πάρουμε καλά item. Ναι, σιγά μαζί. Γιατί πρέπει να κάνουμε. Καλά, χέστος μωρέ, χέστος. Πάμε! Όχι, χέστος, θα πάμε άλλη μέρα για raid. Σε κυνηγάει ένας ζόμπιος. Βοήθεια! Η raid, το... Πού μου τους πάει? Το πάμε στο χιόνι που είναι πιο ωραίο. Α, χιόνι. Η βροχή λαγκάρει. Έλα, έχει χιόνι. Α, μπορείτε να τρέξουμε λίγο πιο γρήγορα. Και με το δεν βλέπω τίποτα πάλι. Ούτε με το χιόνι. Α, το χιόνι είναι πολύ πυκνό, είναι πολύ πράγμα. Για να φτιάξουμε μια καλύβα να μείνουμε. Και να περάσει. Φτιάχνουμε καλύβουλα. Φτιάχνουμε καλύβα, περίμενε. Από ό,τι να είναι η wood, έτσι. Ναι μου. Fuck you, Thunder, you can suck my dick. Spurs! Χειρότερο wood, ρε φίλε. Κάνω λάθος. Relax, μια καλύβα φτιάχνουμε. Ωραίο wood! Με αυτά τα γραφικά. Μην τα σπάς ρε βλά. Πορτούλα. Πορτούλα. Πού να δούμε πόσο καλοί builders είμαστε κανονικά. Τώρα κάνουμε βλακίες, τέλος πάντων. Κάτσε να πάω να πάρω κι άλλο wood. Εδώ ρε βλάκα. Όχι, έχει καλό. Άστο ρε, είναι ωραίο με τον κόσμο στη μέση. Όχι. Καγούντι. Φτιάχνω πόρτα. Yep. Και τελείωσε το χιόνι, μπράβο. Σπάστο τώρα. Τώρα κάνεις ρεψέδο. Ωραία είμαστε ρε. Ωραία είμαστε ρε. Πάρε αυτό. Πάρε.
Εγώ παίρνω το μαύρο wood, το αράπικο. If you know what I mean. Έτσι να πάρω... Θα γυρνάμε και βίντεο με τέρα ή μόνο Minecraft? Ξέρω, τέρα, ναι και τέρα ρε. Α, εσείς που ακούτε τώρα θα γυρνάμε και βίντεο με τέρα. Δεν ξέρω αν ενδιαφέρεστε. Ειλικρινά. Είναι σαν το Lineage ή σαν το WoW, το δει κανένας. Βασικά Δηλαδή σαν το WoW, αν σας αρέσει το Lineage πάλι θα το λατρέψετε κτλ. Σαν το WoW και σαν το... τέτοιο. Wait. Lineage. Όχι ρε. Ναι, όχι, σαν το WoW δεν είναι. Είναι σαν το Lineage και σαν ένα άλλο που παίζω με τον αδελφό μου. Τέλος πάντων. Εμένα είχαμε Warrior, εσύ τι θα είσαι? Εγώ Archer. Είδα τα βιντεάκια με Warriors και πορώθηκα φίλε. Εγώ θέλω να γίνω τέτοιος ρε. Archery. Archer. Είναι 93% κοντεύω. Σαν magician. Πώς θα σου το πω. Ω μαλά, πάμε να... Μ' αρέσει ο Archer που όταν κάνει τα skill κάνει τούπα και γυρνάει. Ο αδελφός μου Archer έχει. Αυτή που είδες, ναι. Γιατί Κορίτσι έχει, και εγώ κορίτσι θα φτιάξω Warrior. Γιατί δεν φτιάχνουν τα κορίτσια μου. Είναι πιο ωραίο ρε πλάκα, δηλαδή θα σ' αρέσει. Θα τα σπάσω. Oh shit. Όπα! Οκ. Αυτό λίγο περίεργο. Πολύ. Ωραία, θα το κλείσω αυτό. Βιαστές! Βιαστές! Τόρτσις. Όσοι έχουμε το full bright, ποιος το θέλεις? Μη βγάλεις το full bright, δεν φαίνεται τίποτα. Ωραία, να τρομάζει people. Πάμε για ήρω. Κυλάει. Πάμε για iron, πάμε για iron. Θέλουμε iron. Ναι, για να σπάσουμε το iron, κύριε, πώς σε λένε. Κύριε Φίβο, χρειαζόμαστε να φτιάξουμε ένα crafting table για να φτιάξουμε με stone. Έχω ήδη stone. Εγώ δεν έχω ρε. Τα έκλεψα με βλάκα. Δυστυχία σου. Ναι, Έχεις και... περίμενε. Ναι, Μου μιλάει για αδελφός μου, σκάσε. ναι, σοβαρά. Εντάξει. Κάτσε να φτιάξω και ένα τέτοιο. Τα πιο σημαντικά φτιάχνω. Θα αρχίσουμε από αύριο πέρα. Ανάλογα, πότε θα μου καταστηθεί εμένα. Αφού το έβαλε σήμερα και είναι 50 τόσα τα 100. Ναι, το ξέρω, αλλά εμένα μου αρέσει πιο πολύ το μάτι. Έτοιμο σίγουρα, στάντο. Σαντέ. Όποιος θέλει να γράψει και votes ποιο άλλο παιχνίδι να παίξουμε. Αλλά να είναι multiplayer και έτσι. Ghost Recon Online να παίξουμε, φίλε, θα πάει. Να Ή Counter Strike, ή Counter Strike Online. Αου! Ή απλώς να παίξουμε αμνίζια. Ναι, καλά. Αυτό ξέχανα. Τέλος. Αν το πείσετε αυτό, δεν θα μιλάμε για εσάς καθόλου. Σπισούμε. Και επίσης, αν θέλετε να γυρίσετε το βίντεο με εμάς, θα έχουμε το IP στο description και τα λοιπά και λοιπά. Ναι, όντως άμα θέλετε να γυρίσετε βίντεο με εμάς. Άμα μας αγαπήσετε. Υπάρχει ένας ηλίθιος, πώς τον λένε. The Bowser. Όχι ο Bowser. Ένας άλλο παμένο. Minecraft κάπως λέγεται. Και είχα γράψει να συμμετέχω σε βίντεο με αυτό το πλάκα και μου είπε ότι το γράψει άλλος κώδος. Ω, slime. Slime. Είχα slime. Και spider. Βοήθεια. Βοήθησέ με. Βοήθησέ με. Καλό ψόφο να έχεις. Μου την πέσανε. Oh my god, fuck yeah! Πού σπάσε, περίμενε, έχω άλλο. Όλα... Exor, περίμενε. Ξέρεις ότι... Ναι, έχω ένα stone. Μου δείξε ένα. Δεν έχω, μόνο ένα. Ένα, Ένα? wooden, ένα οτιδήποτε. Έχω wooden. Πέρα, φέρ' το. Πού είσαι? Πίσω σου. Ενώ μετά από καιρό, όταν κάνουμε εντελώς τα επεισόδια, θα τους δείξουμε το κανονικό μας σπίτι, άμα έχουμε βρει, άμα έχουμε φτιάξει, και θα τους δείξουμε και μπάσκετ που θα φτιάξουμε και καλά. Α, ναι. Έχουμε φτιάξει το κανονικό μας σπίτι, που είναι κρυφό.
Είναι πάρα πολύ μακριά, τα coordinates είναι πίστευτα. Δηλαδή, εντάξει, ή θα ταξιδεύετε 2 ώρες προς ένα direction θα το βρείτε, ή δεν θα ταξιδεύετε καθόλου γιατί θα βαρεθείτε. Ή θα το βρείτε. Εμείς για 2 ώρες και κολόφαρδοι ήμασταν που βρήκαμε αυτό το μέρος γιατί κοντεύαμε να φτάσουμε στα Farlands. Ναι, βασικά, ναι. Νομίζω ότι έχω κάνει μπάση τα Farlands πρώτον. Ναι, αλλά τόσο μακριά που είχαμε πάρει, φίλε. Και επίσης ταξιδεύαμε 2 ώρες μέσα στη θάλασσα. Δηλαδή, εντάξει, τι είναι αυτό. Να σου πω, Και πώς που βρήκαμε το snow biome, εδώ στα αρχίδια. Ναι, και βρήκαμε και κάποιους και τους κάναμε raid. Εκεί όμως στο νερό. Α, ναι, δεν πήραμε πολλά αντικείμενα, είχε stone, πήραμε. Εντάξει. Ήταν νουμπάκια, απλά πήραμε τα πιο σημαντικά. Κάτι stone είχαν, δεν είχα κάτι άλλο. Και λάπη στα πήρα. Πόσα iron έχεις? 15. 19, Coal έχω 16. Ωραίος. Η ύφη εδώ στο τοίχο έχει πολύ, μα πολύ αέριο. Κάτσε να... τι coordinates έχουμε εδώ? Μείον 671 και 256. Φίλε, σοβαρά, ξεκινήσαμε από το spawn και πήγαμε 4.000 κάτι. Στο Axelcraft. Όχι, δεν ξεκίνησα από τους Fox. Όχι, δεν ξεκινήσαμε από το spawn. Α, ναι, από τους brothers. Ναι. Τους Debauch. Κινήσαμε Από τους Debauch. από 1000 μείον 400 κάτι και φτάσαμε 4.000 κάτι. Debauch. Δηλαδή, άμα στο βρουν εντάξει, τι λέμε. Θα κλάψουν. Βασικά αυτά θα κλάψουνε μανούλες. Ναι, όντως, γιατί έχουμε φτιάξει ένα TNT cannon που τους ρίχνει κάτω ακριβώς, δηλαδή τέτοιο. Έχουμε φτιάξει ένα... Θα φτιάξουμε και αυτό με το arrow τέτοιο, πώς λέγεται. τα machine gun. Ναι. Machine gun θα φτιάξουμε με φωτιά και τέτοια. Και τέλος πάντων είναι πολύ καλό. Έχουμε φτιάξει και Ας το δείτε αυτό. Έχουμε και faction. Κάτσε να δω πόση power έχουμε. So... 50 στα 50. Είμαστε κάπου. Βάλε να φτιάξει... Τι θες να φτιάξουμε? Φτιάχνω φούρνους. Κάνουμε μια εδώ μασούλα. Τι κάνει άκρη. Μίνι βάσου. Μανι βάση. Αυτό εδώ είναι δικό σου και αυτό που δίπλα είναι δικό μου. Okay. Έχεις coal. Ναι. Εντάξει. Τι? Α! Για να μην φτιάχνεις traps μπορείς να κουμπίσεις κάτω string. Ναι, το ξέρω. Γιατί ρε? Για να μην φτιάχνεις traps, απαγορεύονται traps. Ναι, καλύτερα. Βασικά από dead ρε φίλε, να το σπίτι μετά κάτω. Fail! Τελείως fail. Βασικά κάτσε να φτιάξει κάτσε, βασικά όχι. Μη φτιάξεις chest, να τα έχουμε όλα πάνω μας. Ναι, θα φτιάξουμε και βιντεάκια με survival, raid survival tips and tricks. Ωραία. Survival, αλλά πώς ρε? Πρέπει να συναντηθούμε για να το κάνουμε αυτό. Τι? Πρέπει να συναντηθούμε για να το κάνουμε αυτό. Τι, όχι ρε, δεν καμία σχέση. Ενώ raid survival αυτό στο server αυτόν, Ναι. ξανά από την αρχή, ξανά, με τακτικές και τέτοια, ή θες να το κάνουμε μετά από αυτό. Μπα, ξανά από την αρχή. Βασικά, δεν ξέρω, μετά από αυτό το βίντεο μπορούμε να κάνουμε ένα raid. Όχι ρε, βαριέμαι. Φτιάξα chest plate. Και τέλος πάντων ένα παιχνίδι θα χρειαστεί να συναντηθούμε, ξέρω εγώ. Ποιο πράγμα. Ξέρω εγώ, για να κάνω ένα παιχνίδι, καμιά φορά. Για πες λίγο το Counter Strike πως για να άρχισουμε να παίζουμε εκεί. Για καλά, wait, θα σου πω μετά. Εσύ είχα δει κάτι φωτό σου στο τέτοιο. Στο πώς το λένε. Στο Facebook, σωστά. Και έπαιζες Ground, πώς το λένε. Crossfire. Ναι, γιατί. Βλακή είναι. Βασικά ωραία, εντάξει. Είναι σαν το... Είναι καλύτερα γραφικά. Είναι καλύτερα γραφικά και... Είμαι πολλά level. Αλλά το έχω βάζει... Έπαιζα με hack
με το development και είχα κάνει 100 kills, 200, κάτι τέτοιο. Και μου τα έκλεψαν. Μου χάλασα... Φτιάχνω ένα sword. Έχω sword. Iron. Ναι. Και πρέπει να πάω να πάρω diamond. Δεν είναι το MX3, εντάξει. Εγώ δεν παίζω MX3. Ξέρω να έχω glitch και MX3, δεν είναι κανονικό hack, είναι glitch. Ναι, Ξέρω ένα leak, ένα rail και ένα minecraft και το βρήκαμε. Κοίτα λίγο, έχουμε τα αντίθετα πράγματα. Τα αντίθετα στολές. Καλό. Ωραίο base. Ναι, ωραία. Έχεις τον glass που σου ζήτησα να το βάλω στο κεφάλι μου. Όχι. Άμα. Και αν θέλετε να ξέρω γιατί μπορώ να βάλω glass στο κεφάλι μου είναι επειδή δεν τον έχω. Ναι, Obsidian Donator, πλήρωσα 50 ευρώ. Κατά παστά, ναι. Εντάξει, πειράζει. Και εγώ θα πληρώσω άλλα 20 και μετά θα πληρώσω άλλα 30. Οπότε και εσύ 50 ευρώ πληρώσεις. Ναι ρε, αλλά εγώ τα κάνω σιγά σιγά. Σιγά ρε, 2 εβδομάδες μάλιστα τα λεφτά. Εντάξει, όχι, παραλέω μία εβδομάδα και κάτι. Βασικά μία εβδομάδα ούτε. Βασικά πότε έγινα ένα τέτοιο Obsidian, χθες. Και είχα αρχίσει τα λεφτά να τα κρατάω από τη Δευτέρα. Οπότε... Αλλά είμαστε ακριβώς τα ίδια, δες λίγο. Βασικά όχι. Δεν θα είμαστε τα ίδια. Έχεις 4 και έχω 4. Βασικά έχω 5. Αχα. Κρατουτάς. Έχω κλείσει από item, φίλε. Πόσο iron είχες εσύ? 23. Ω, μπήκε ένας φίλος μου. Πω, μη μου κάνεις chat, σε παρακαλώ, μη μου κάνεις chat τώρα. Είναι από Steam και θα μου κάνει chat 100%, δεν παίζει. Δηλαδή, αν μου κάνει chat θα νευριάσω τι. Μαλάκα, θέλω λίγα τέτοια. Τι? Iron. Πάρε, ένα έχω. Έχω ένα στο chest εδώ, στο φούρνο. Φουρνάσε, όπως το λέει ένας φίλος μου. Φουρνάσε. Βασικά πολλοί άλλες θέλετε που είναι νουμπάκι. Αν είσαι στην μπάκι μου, τις πάει. Ναι, μας τρίζει συνέχεια, με ποιον μιλάμε κτλ. Κουτουλουπού. Εγώ τον έχω και στο σχολείο μου, καταλάβατε τι τραβάω. Με πρίζει κάθε μέρα, με χτυπάει. Όταν στο κάνω χτυπάει τώρα. Δεν κάνω... Καλά ρε. Σήμερα μου να κάνω πνοέ. Κοντούλης είναι. Όχι, αυτό είναι ο Αντρέας. Παραδείξτε πολύ ξύλο. Ο Αντρέας τρώει ξύλο ή μόνο Ο δύο. Αντρέας τρώει ξύλο. Ο Αντρέας δεν τρώει ξύλο. Από κανένα. Πλακώνει και τέτοια, πώς θα λένε. Για από πάνω στη γυμνασία. Έλα λίγο να δεις κάτι. Στο crafting table δεν είναι σαν boots. Αυτό εδώ. Τι είναι σαν... Στο crafting table, κοίτα κάτω. Στην αριστερή μεριά. Στερή. Ναι, τι είναι. Σαν... Καλό. Κατάλαβα αυτό το πας. Ωραία, έφτιαξα και πατούσια. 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 Θες iron. Έχω iron. Εννοώ για να φτιάξεις sorry και κουλουπού. Κοίτα, έχω και sword και pickaxe. Τα πάντα έχω. Πάρε τα φουρνάσαι. Τι κάνεις? Πάρε τα φουρνάσαι. Ναι, μου πήγα στα coins. Σιγά μωρέ. Σου κάνουμε στον goal. Πάμε έξω. Μα αυτή δεν ήταν base. Πω μου λείπει παλιά μου στολή. Εμένα μου λείψε το πρώτο IV μου λείψε φίλε. Δεν είναι πρώτο από αυτό. Κοίτα μου είναι. Και εγώ όλα τα... Ρόφα! Ω!
φας του και σκάει μετά. Ψόβα! Α, ναι, τώρα είναι καλό γιατί μαζεύουν μέρος. Δεν έφαγα. Ευτυχώς είμαι προ. Ευτυχώς είμαι... Τι? Εντάξει, bow. Ωραία, το κρατάω. Όχι, δεν το κρατάω, έχω πιο καλό bow. Ναι, κράτα το για να φτιάξουμε dispense. Όχι. Για να φτιάξουμε dispense. Βασικά ναι, dispenser. Θέλει Καλά. λόγο, θέλει... Τι? Θέλει bow, οκ, το κατάλαβα αυτό. Μου έχει διαλύσει την armor. Εμένα όχι, είναι full. Σχεδόν. Έχει κατεβεί ελάχιστα, ούτε ελάχιστα. Προναμπ. Προνούμπ, τι ναμπ. Εσύ είσαι ο νούμπ εδώ. Εσύ είσαι ο ναμπ μάλλον. Κοίτα πως το γράφει λίγο. Και έτσι το γράφουνε, πολλά υπάρχουν Μήπως δύο. το γράφουν και έτσι. Τι? Μήπως το γράφουν και έτσι. Για να γελάσω. Νιου. Όχι, αλλά το γράφουνε έτσι. Το γράφουνε έτσι. Ναι, εντάξει, αυτό είναι newbie. Πώς χωρίς εμένα εκεί πάνω. Πάμε, ψάχνουμε. Το γράφουνε πολλά πράγματα, φίλε, δεν είναι μόνο αυτό. Spider Eye. Κάπου εγώ μια γέφυρα, ανεβαίνω πάνω και εσύ μετά περιμένεις να τα σκάψεις, οκ, φύγε. Όχι, Πήγε. κάνω ένα TPA απλά. Όχι. Ναι. Έβαλα το φούρνο. Έβαλα το φούρνο. Prawn Hub. Prawn. Ρε ένα... Νόμιζα ότι θα φτιάξαμε ένα TPA. Γιατί εγώ έφτασα πάνω. Περίμενε, βλάκα, δεν έχω φτάσει ακόμα. Δράκουλας λέει. Μου θα έτσι ρε φίλε. Α, ο Ζούκο! Όπα. Ρε λάβεις ο Ζούκο. Πού είναι το Ζούκο, πού είναι άλλο ο Ζούκο. Ζούκο. Γεια σου Ζούκο. Ζούκα! Σκάσε ρε, πώς κάνουμε έτσι. Ο Ζούκο ψάφισε, όχι ζει. Αλλά νομίζω ότι το σκότωσα. Κακέ! Έλα πάμε πράγμα, ξεκινήσουμε. Κάτσε πεινάω. Είχα 38. Βασικά τώρα ξέρεις πάμε προς το spawn. Έπρεπε να αρχίσουμε, πάμε από εκεί πέρα. Μανούλα! Είναι πάει για χώμα, είναι πολύ δύσκολο να βρει χώμα αυτός, είναι έξυπνος. Έλα τα γελάδα. Έλα πάλι! Έλα τη Σοφία στα γελάδα, έλα εδώ. Έλα το μικράει. Τι γραφικά έχεις? Τι κάνεις? Ναι μου! Εγώ μπορώ να γελάω καθόλου παθαίνω. Αου! Σκάσε! Ναι μπράβο ρε, μ' άφησες μόνος και εσύ πήγες βολτίτσα. Ωραίος! Όχι, δεν μπορώ να ποιος εχέζεσαι. Βασικά ξέρεις πως θέλω να φτιάξουμε σπίτι. Για τη σειρά. Στην πράξη. Πού? Στην πράξη. Στην πράξη λέω. Ναι, Σε έτοιμο. Για να μην έχουμε πρόβλημα με την προχή. Δεν είναι αντίρρη μέσα να πω. Da di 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 da di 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 di. Εκτός αν είναι hidden. Πού είσαι ρε? Έφυγα. Μπράβο, είσαι ωραίος.
Με τίποτα και ένας δράς. Κοίτα εκεί. Motherfucking bitch. Σε γαμάω. Όρμη ξαπάνω. Όρμο! Είναι 10 level. Είμαι 9. Force. Creeper! Πίσω μου! Προσπαθεί να κάνει έκρηξη! Μπουμ! Όχι παράγγι! Έλα βάλε κάτω το... Φτιάξε βάρκες, γρήγορα! Έλα μπροστά μου, θα την πετάξω. Γιατί δεν έχω χώρο και πάρε και το crafting table. Table. Πάρ' το. Ρε βλάκα τώρα εδώ πέρα Καλά. Ναι, το ξέρουμε, τα νούφαρα τώρα. Ακολούθη. Ναι, wait, τρέχεις πολύ. Ναι, βρήκα σκάλες. Είναι αυτό. Τι βρήκες? Έλα εδώ. Μαλάκα, πού το βλέπεις από τόσο μακριά? Βλάκα. Κοίτα εδώ. Μη με τρακάρεις. Για πάμε να δούμε τι έχει. Γκριφ. Derpy το derp. Δώσε μου το boat μου. Δεν έχεις boat. Το δικό μου πήρα εγώ. Α! Εγώ πήρα το δικό σου και εσύ μου πήρες το δικό μου. Δεν πειράζει. Υγεία. Derpy το derp. Άρα, όποιον ηλίθιο είναι αυτό, χωρίς παρεξήγηση, αν είστε κάποιος από αυτούς. Δεν μας νοιάζει, αλλά είμαστε raiders. Βασικά, πώς θα κάνουμε raid χωρίς TNT ή creeper raid? Απλά ανοίγεις τα chest. Νομίζω την έχουμε raidάρει ήδη. Δεν παίζει. Τι? Μου φαίνεται, είναι που έχει τη φαρμούλα μέσα και το ascensor. Όχι. Με τα trapdoors. Όχι, δεν είναι αυτό. Εδώ είναι, πάμε στη χειμώντες. Αυτή νομίζω ότι είναι. Την έχουμε... Ναι, την έχουμε διαλύσει αυτήν ήδη. Έξυπνα παιδιά! Που το Σας κάνουμε... κάθεσαι να φτιάξουμε εδώ πέρα μια βασούλα. Όχι! Πάμε να Γιατί? φύγουμε. Σας κατά τόρτσι. Οι ζητιάνοι πάντα παίρνουν τα τόρτσις, μην το ξεχνάς αυτό. Τόρτσις. Βάλτα όλα τα τόρτσις. Derp. Derp. Derpity derp. Πάμε ξανά στο νερό τώρα. We go into the water. La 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 la. Έχει νερτσουλίδρα. Πνίγομαι! Βοήθεια! Πνίγομαι! Derp. Ακούς? Ναι. Έλα ρε! Ακούς? Wait ένα λεπτό, κάτι έγινε στη σύνδεση. Περίμενε λίγο, πάω να βρούμε τις Πού πήγε? Δίπλα σου, από πίσω σου. Κάτι slash TPA. Μη φύγεις! Εδώ να κάνει accept μόνο. Αν κάνει accept κουνιέσαι έτσι. Ναι. Γιατί τι θέλει αυτός? Τίποτα, θέλω να πάω να γκριφάρω τη φάξεων του. Είσαι από πίσω μου. Όχι ρε, βλάκα περίμενε. Έχω τη γροθιά, εγώ τη μαύρη, θα φας πολύ ξύλο. Έχει βα... Πού μου το κάνω τόσο, φτιάξε μου και μέσα τώρα. Σε διατάζω. Θες wood? Όχι, θέλω βάρκα. Fail. Derp. Έλα γαμώτο. Τι σκατά, γιατί λαγκάρω. Εμένα βάρκαμε γιατί τα σπάκια σαν να χαλάει. Εμένα βάρκαμε γιατί χαλάει και σαν σπάει. Η ερώτηση που δεν θα μάθουμε ποτέ.